Ωραία, τότε ξεκινάμε τώρα. Γεια σας σε όλους. Καλώς ορίσατε στο Salika Healing School Lounge και σήμερα είναι στην συνέντευξη εδώ η Χαρούν. Και χαίρομαι πάρα πολύ και καλώς όρισες, Χαρούν. Καλώς σας βρήκα και ευχαριστώ πάρα πολύ. Χαρά μου. Στην αρχή θα πω κάποια λόγια από δική μου πλευρά για την Χαρούν και γιατί το κάνουμε σήμερα αυτό και μετά θα σας πει λίγο η Χαρούν για τον εαυτό της και τι προσφέρει. Εγώ ξέρω την Χαρούν από την εποχή μου στην Κρήτη που έσουσα και τώρα έχει και για χρόνια ένα κέντρο φωτός στην Αθήνα, το Divine Army Light Center. Και είναι πολύ ωραία. Η Χαρούν την ξέρω ως πολύ αγαπημένος άνθρωπος βέβαια και είναι πολύ ευγενική αλλά και πολεμική ψυχή. Τι εννοώ με αυτό? Εννοώ ότι παραμείνει στο μονοπάτι της και αν υπάρχουν προκλήσεις κάποιες φορές και απλά ακολουθεί το δρόμο της και συνεχίσει. Ό,τι και η ζωή της να βγάλει μπροστά στο δρόμο της, η Χαρούν απλά προχωράει. Και αυτό είναι και κάτι που θα σας πει μετά. Η Χαρούν είναι και ιερία των αλάτων, είναι και σύμβολος Αλφα-Chi και προσφέρει στο κέντρο της στην Αθήνα και ζωντανά, δηλαδή εκεί στο χώρο της, αλλά και online, σεμινάρια αυτογνωσίας και coaching και συνεδρίες, θεραπείες και διδάσκει και στρατηγικές από τον Θεϊκό στρατό. Αυτό είναι ίσως το πιο ενδιαφέρον του κομμάτι που θα μας πει μετά πιο πολύ. Ωραία, μισό λεπτό να μην ξέχασα κάτι. Ναι, σήμερα το θέμα της συνέντευξής μας είναι πώς μπορείτε να κάνετε τη ζωή σας στη γη να νιώσετε καλά για τον εαυτό σας. Αυτό είναι πολύ σημαντικό θέμα, επειδή ξέρω ότι πολλοί άνθρωποι είναι στη ζωή, αλλά δεν νιώθουν καλά. Και κάτι ακόμα πριν ξεκινήσουμε, αν θέλετε να διαβάσετε περισσότερα για την Χαρούν, μπορείτε να την βρείτε στην ιστοσελίδα, όχι στην ιστοσελίδα, στη σελίδα της στο Facebook. Επίσης έχει και ένα κανάλι στο YouTube, θα το γράψω από κάτω μετά. Και τώρα ξεκινάμε, επειδή ο χρόνος μας είναι πολύτιμος. Ωραία, Χαρούν. Η πρώτη μου ερώτηση για σένα είναι, τι θα πρότεινες στους ακροατές μας αν κάποιος νιώσει ότι βρίσκεται σε λάθος πλανήτη? Πώς να κάνει τη ζωή του να νιώσει καλά στη γη? Είναι λίγο αστεία ερώτηση, αλλά είναι και πολύ σημαντική. Χαρούν. Λοιπόν, έχω μια πολύ αστεία απάντηση αρχικά. Ήταν η πρώτη που μου έρχεται στο μυαλό, η οποία βέβαια είναι πάρα πολύ δύσκολη, θα ήταν η πιο εύκολη. Όταν δεν σ' αρέσει η ζωή σου στη γη, να αλλάξεις αν μπορείς πλανήτη. Δεν γίνεται αυτό με τίποτα. Οπότε, επειδή όπως είπες, έχω ήδη μια ζωή με δυσκολίες που έχω μάθει να τις ξεπερνάω, θέλω να πω λίγο τι με βοηθάει εμένα. Δεν ξέρω αν αυτό βοηθάει και άλλους ανθρώπους. Ίσως μακάρι να μπορέσει να τους ανοίξει λίγο το δρόμο και να βρούνε κάποια κομμάτια που να τους ταιριάζουν. Ένα μεγάλο εμπόδιο για μένα είναι τα παιχνίδια που μας παίζει το μυαλό μας. Οι δυσκολίες δηλαδή που μας βάζει το μυαλό μας. Οπότε κάπως έχω βρει μία εικόνα σαν η ζωή εδώ στη γη για τους ανθρώπους που δυσκολεύονται είναι ένα παιχνίδι. Σαν τα παιχνίδια που παίζουμε στο ηλεκτρονικό. Είναι ένας δρόμος γεμάτος πίστες, ξεχωριστές πίστες. Άλλες πίστες είναι εύκολες, άλλες πίστες είναι δύσκολες. Όλοι μας λοιπόν έχουμε ένα δρόμο να διανύσουμε, όπου στο τέλος αυτού του δρόμου είναι ο απότερος σκοπός μας, είναι το μεγάλο θέλημα της ζωής μας. Και κάπως ο Θεός μας έχει πει, θα έρθεις τώρα στη γη, σε αυτό το σημείο, σε αυτό το σημείο, σε αυτό το σημείο. Έχεις μέσα σου όλη τη γνώση, έχεις μέσα σου όλα τα εργαλεία, έχεις μέσα σου όλα τα κλειδιά που χρειάζεσαι για να περάσεις κάθε πίστα. Και ο τρόπος για να μπορέσεις να βαδίσεις ένα-ένα το μονοπάτι σου
και να καταλήξεις στο σκοπό σου είναι να συνδέεσαι με την πηγή σου. Όσο συνδέεσαι με την πηγή σου, μπορείς και παίρνεις δύναμη, παίρνεις φως, παίρνεις γνώση, παίρνεις ό,τι χρειάζεσαι για να περάσεις κάθε φορά το challenge που έχεις μπροστά σου. Είτε αυτό είναι μεγάλο, είτε αυτό είναι μικρό. Και κάθε φορά περνώντας ένα challenge, παίρνεις ένα κομμάτι της δύναμής σου, παίρνεις ένα κομμάτι της γνώσης σου για να μπορέσεις να βαδίσεις στον επόμενο στόχο, στο επόμενο μονοπάτι. Και όταν στις μεγάλες δυσκολίες μπορείς να βγεις απ' έξω και να δεις ότι πραγματικά η ζωή είναι ένα παιχνίδι, μειώνεται πάρα πολύ η δυσκολία που σου βάζει το κεφάλι σου, ότι όχι, τι κάνουμε τώρα. Τώρα απλά συνδεόμαστε με το φως μας και έχουμε να περάσουμε μια δύσκολη πίστα. Πώς θα το κάνουμε? Μέσα από το στόχο μας και μέσα από τη χαρά μας. Κάπως γίνεται λίγο πιο εύκολο στο δικό μου το κεφάλι. Εδώ Και ο μετά, στρατός. ναι, έχουμε Ωραία, όλη ωραία. τη γνώση μέσα μας. Έτσι νιώθω εγώ. Απλά το θέμα είναι ότι φοβόμαστε. Μμμ. Φοβόμαστε να κάνουμε το βήμα. Όταν όμως πάρουμε την απόφαση ότι θα κάνουμε το βήμα, θα σπάσουμε το εμπόδιο, θα καθαρίσουμε το μπλοκάρισμά μας, ξαφνικά γεμίζουμε με πολύ περισσότερη δύναμη και λέμε, κοίτα, ήταν εύκολο. Πάμε στο επόμενο, πάμε στο επόμενο. Και κάπως έτσι βαδίζουμε σιγά σιγά με όλες τις δυσκολίες που μπορεί να αντιμετωπίσουμε, αλλά μαθαίνουμε τον εαυτό μας, μαθαίνουμε τη δύναμή μας και λέμε «Wow, μπορούσα». Ναι, τελικά μπορούσα. Και κάπως έτσι παίρνουμε δύναμη. Και ένα ακόμη πράγμα που θέλω να πω, γιατί αυτό το βλέπω πάρα πολύ στους ανθρώπους, είναι να τολμάνε, να τολμάνε να βουτάνε μέσα στη δυσκολία τους. Γιατί πολλοί άνθρωποι λένε, ωραία, έχω αυτή τη δυσκολία, σταυρώνουν τα χέρια και λένε, δεν μπορώ. Δεν μπορώ, ή θα σταματήσω, ή θα πάρω έναν άλλο δρόμο, ή απλά θα περιμένω. Και ξαφνικά αυτό το θέμα που έχουν να λύσουν, το ρίχνουν πίσω στην πλάτη, προχωράνε, ρίχνουν και άλλο θέμα πίσω στην πλάτη, και άλλο θέμα πίσω στην πλάτη, και μετά απλά αρχίζουν και σέρνονται και λένε, ναι, δεν μ' αρέσει, δεν μπορώ. Αλλά κάπως έτσι δεν γίνεται. Αν δεις τη ζωή σαν παιχνίδι, ψάχνοντας πάντα τι με κάνει ευτυχισμένο και ποιος είναι ο επόμενος μου στόχος, και μέσα από τη σύνδεσή σου με το φως, νομίζω ότι απλά ανοίγει ο δρόμος σου και παίρνεις δύναμη να πολεμήσεις, θα πω εγώ, την όποια δυσκολία βρίσκεις μπροστά σου. Πολύ ωραία τα λες, Χαρούν, ευχαριστώ. Όχι, πολύ σημαντικό. Δηλαδή, αν το κατάλαβα καλά, εσύ προτείνεις ή λες ότι το πρώτο βήμα είναι ότι κάποιος πρέπει να αντεχτεί ότι είναι τώρα σε αυτήν την ενσάρκωση στη γη και μετά να μην αποφύγει συνέχεια τις δυσκολίες, να βουτάει μέσα και να βρει από το φως του τις λύσεις. Κάπως έτσι. Αν μπορούσα να το πω με μία λέξη, που μπορεί, με μία πρόταση, ίσως είναι λίγο σκληρή, να αποφασίσει να ζήσει. Να Μμμ. ζήσει ευτυχισμένος. Γιατί πολλοί άνθρωποι βρίσκονται στη γη, αλλά δεν ζουνε. Απλά Μμμ. υπάρχουν. Ζω ευτυχισμένος, για μένα είναι, αντιμετωπίζω κάθε τι που μου έρχεται. Και το αντιμετωπίζω όχι ρίχνοντας τις ευθύνες. Α, μου συνέβη αυτό και φταίει αυτός, φταίει ο ένας, φταίει ο άλλος. Κοιτάζοντας μέσα μου τι έχω να αλλάξω, μαζεύοντας όλη μου τη δύναμη, μέσα από τη γνώση μου, μέσα από το φως μου, και προχωράω. Άλλες φορές με δυσκολία, άλλες φορές με ευκολία, αλλά πάντα προχωράω προς το καλύτερο για μένα, προς αυτό που μου φέρνει χαρά. Τι μου φέρνει χαρά? Πάω να το κατακτήσω. Πολύ ωραία, Χαρούν. Θα μπορούσαμε να τα τελειώσουμε τώρα, επειδή είπες τα σημαντικότερα. Αλλά συνεχίσουμε ακόμα λίγο. Ωραία. Ευχαριστώ, Χαρούν. Πέρυσι έκανες ένα όνειρο για τον εαυτό σου πραγματικότητα. Πες μας λίγα λόγια για αυτό και για τις προκλήσεις που αντιμετώπισες και τι είναι το επόμενο σου project ονείρων. Τέλεια. Μ' αρέσει πολύ αυτό. Θέλω Ναι. πολύ να μιλήσω γι' αυτό. Αυτό που έκανα ήταν να αποφασίσω, εδώ έρχεται αυτή η κουβέντα που είπα πριν, να κάνω μία πεζοπορία στην Κρήτη. Το αποφασίζω, το λέω γιατί πολλές φορές στη ζωή μου αγαπάω πάρα πολύ τη φύση, αγαπάω πάρα πολύ τις πεζοπορίες. Δυστυχώς οι φίλοι μου, οι άνθρωποι γύρω μου δεν είναι σε αυτό το κομμάτι, δεν το θέλουν, δεν μπορούν, δεν τους αρέσει, έχουν την οικογένειά τους, οπότε πάντα σκεφτόμουν ότι θέλω να κάνω κάτι που μου αρέσει, θέλω να το ζήσω,
αλλά δεν το έκανα γιατί πάντα περίμενα κάποιον να έρθει μαζί μου. Και αυτό είναι αυτό που έλεγα πριν, ότι ναι, αλλά εγώ δεν ζούσα τα θέλω μου. Και κάπως, έτσι ξαφνικά, άρχισε να φουντώνει μέσα μου πάρα πολύ. Μα θέλω να πάω να πεζοπορήσω, θέλω να το κάνω. Φούντωνε η ψυχή μου μέσα και εγώτανε από αυτό το θέλω. Οπότε αποφάσισα να το τολμήσω μόνη μου. Και λέω, οκ, αν θέλεις να ζήσεις, δεν υπάρχει άλλο περιθώριο το να αφήνεις πίσω τα θέλω σου και να περιμένεις και να περιμένεις και να χάνεις χρόνο από τη ζωή σου. Οπότε μάζεψα όλη μου τη δύναμη, όλο μου το κουράγιο, πήρα την απόφαση, τη δήλωσα πολύ δυνατά στο σύμπαν, άρχισαν να βγαίνουν πάρα πολλές φοβίες, πού θα πάω, τι θα κάνω, δεν το έχω ξανακάνει, πώς θα το κάνω, γιατί να το κάνω, μήπως να μην το κάνω. Και εκεί άρχισα να σκέφτομαι όλα αυτά που έλεγα πριν. Θέλω πάρα πολύ να το ζήσω. Καταλαβαίνω ότι η ψυχή μου με καλεί για κάποιο λόγο, που μέχρι τότε δεν ήξερα το λόγο, αλλά ήταν ένα άνοιγμα για τη μετέπειτα ζωή μου, να πάρω πάρα πολλά πράγματα από εκεί. Οπότε το τόλμησα, το οργάνωσα, καθάρισα όλους τους φόβους που είχα, αντιμετώπισα πολλές δυσκολίες σε όλο το μονοπάτι, δυσκολίες του τι κάνεις τώρα, τώρα ξαφνικά βρίσκεσαι στη μέση του πουθενά, χωρίς σήμα στο κινητό σου ας πούμε, και πρέπει κάτι να κάνεις. Και σε κάθε βήμα, κάθε μέρα συνειδητοποιούσα ότι όσο συντονιζόμουν με το φως μου, όσο ζητούσα βοήθεια από το θεϊκό μου κομμάτι, έβρισκα τρόπους, έβρισκα γνώση, έβρισκα ανθρώπους που ερχόντουσαν στο δρόμο μου και γινόντουσαν κάθε μέρα μικρά θαυματάκια να μου δείχνουν ότι ναι, βρίσκεσαι στο σωστό μονοπάτι, έχεις απόλυτη υποστήριξη από το σύμπαν, απόλυτη, γιατί απλά κάνεις αυτό που θέλει η ψυχή σου. Ήταν ό,τι πιο όμορφο έχω κάνει στη ζωή μου. Πήρα πάρα πολύ δύναμη σε προσωπικό επίπεδο. Και ξέρω ότι γενικότερα η ενέργεια της Κρήτης, επειδή είναι κάτι που σκέφτομαι πολύ να το ξαναοργανώσω και να βοηθήσω και άλλους ανθρώπους να έρθουν αν θέλουν, η ενέργεια της Κρήτης έχει αυτή τη δύναμη που μας βοηθάει να βρούμε τη δική μας δύναμη μέσα στον εαυτό μας. Αρκεί να το τολμήσουμε. Είναι ένα μαγικό μονοπάτι. Wow, Αυτό. super. Αυτό σημαίνει ότι αν κάποιος θα ήθελε, εσύ θα περπατούσες μαζί του. Η αλήθεια είναι ότι το σκέφτομαι λίγο. Σκέφτομαι ότι αυτό που εγώ βίωσα σαν ένα μαγικό μονοπάτι, του να βρω τόσα κομμάτια του εαυτού μου, όχι απλά πεζοπορώντας, αλλά μέσα και από τους διαλογισμούς μου και από τις θεραπείες με τη γη, σκέφτομαι ίσως μήπως το ξαναοργανώσω για όποιον άνθρωπο θέλει και αγαπάει τη φύση, ώστε να περπατήσουμε παρέα και να τον καθοδηγήσω να βρει δικά του κομμάτια δύναμης και να καθαρίσει δικά του κομμάτια από τον εαυτό του. Θα το σκέφτω λίγο, ναι. Είναι σε ένα από τα μελλοντικά σχέδια. Ναι, ωραία ιδέα. Και έχεις τώρα ένα άλλο σχέδιο, ένα άλλο όνειρο που φέτος θα πραγματοποιήσεις? Ελπίζω να το πραγματοποιήσω. Ελπίζω. Κάπως έχει αρχίσει να φουντώνει μέσα μου μια καινούρια πεζοπορία. Μια πιο δύσκολη πεζοπορία, αλλά πολύ πιο πνευματική. Είναι ένα ταξίδι στην Ισπανία, στο Σαντιάγκο, που και αυτό έχει έρθει. Δηλαδή, πάντα παρατηρώ τις πληροφορίες που έρχονται στο δρόμο μου. Μου έχει μιλήσει πολλοί κόσμος γι' αυτό. Και κάπως νιώθω μέσα μου ότι ναι, η ψυχή σου σε καλεί να βαδίσεις σε αυτό το μονοπάτι, γιατί έχω να πάρω και από εκεί πολλά. Έχω να μάθω και από εκεί πολλά σε πνευματικό επίπεδο. Πολύ ωραία. Wow. Ναι. Θα δούμε. Καλή επιτυχία. Σίγουρα τώρα που το έλεγες και εδώ, θα γίνει, θα το κάνεις. Θα το προσπαθήσω σίγουρα. Σίγουρα, ναι. Οκ, ωραία. Λοιπόν, ποιες είναι οι δυνατότητες σου ως κέντρο φωτός Divine Army Light Center να υποστηρίξεις ανθρώπους που έχουν να αντιμετωπίσουν μια μεγάλη πρόκληση στη ζωή τους?
θεραπείες δηλαδή και τέτοια, με ποιο τρόπο κάνω τις θεραπείες μου. Ναι, π.χ. έρχεται κάποιος σε σένα και λέει είμαι χάλια, ξέρω εγώ, έχω πολύ μεγάλη δυσκολία στην οικογένεια, έχασα τη δουλειά μου, τι θα μπορούσες για κάποιον τέτοιον να κάνεις που έχει τόσο πρακτικά θέματα? Ταιριάζει κάτι που προσφέρεις εσύ? Πώς θα ήταν ο δρόμος της θεραπείας? Για μένα πάντα κάθε άνθρωπος είναι πάρα πολύ ξεχωριστός, οπότε πάντα ανάλογα το θέμα που έχει ο καθένας κοιτάζω ποιο είναι το μονοπάτι που έχει να ακολουθήσει. Δηλαδή, ποια θέματα τον μπλοκάρουν, να αρχίσουμε να καθορίζουμε δηλαδή, ένα-ένα τα βήματά του. Όλα καλά. Συγγνώμη. Κανένα πρόβλημα. Στο να αρχίζουμε να καθαρίζουμε ένα-ένα τα βήματά του που τον εμποδίζουν, που τον έχουν κυκλώσει και τον δυσκολεύουν να κάνει το επόμενο βήμα και σιγά-σιγά να μπαίνει στη δύναμή του, στη σύνδεσή του με το φως του, ώστε να μπορεί να αναγνωρίζει ένα-ένα ποια είναι τα επόμενά του βήματα, που βρίσκεται η δύναμή του για να αρχίζει να πατάει με θάρρος στο στόχο του και στην πορεία της ζωής του. Για τον καθένα είναι ξεχωριστό, δηλαδή δεν μπορώ να πω ότι υπάρχει μια συγκεκριμένη θεραπεία που είναι η ίδια για όλους τους ανθρώπους, γιατί ο δρόμος του κάθε ανθρώπου και τα θέματα που έχει να αντιμετωπίσει είναι πάρα πολύ ξεχωριστά. Σίγουρα γίνονται πολύ καθαρισμοί. Δουλεύω πάρα πολύ με τα άλατα, όπως ξέρεις και εσύ, με τις θεραπείες των αλάτων, οι οποίες με έχουν βοηθήσει πάρα πολύ. Και μέσα από το σεμινάριο του Θεϊκού Στρατού που μπορούμε και ξεκλειδώνουμε τα επόμενα βήματα του καθενός, ώστε να βαδίζει την πορεία του και το δρόμο του. Ωραία, οκ. Αυτό σημαίνει δεν μπορείς να πεις τώρα αυτό θα γίνει, αλλά κοιτάζεις τον κάθε άνθρωπο ξεχωριστά τι ταιριάζει τώρα σε αυτόν σαν θεραπεία. Και αυτός είναι και ένας λόγος που προτιμώ τις ατομικές θεραπείες από τα ομαδικά σεμινάρια. Ειδικά σε αυτή την εποχή που ζούμε, που είναι όλα τόσο πολύ δύσκολα και που οι άνθρωποι πρέπει και θέλουν να μπουν στον εαυτό τους. Νομίζω ότι το να δουλεύεις ατομικά τον εαυτό σου σε βοηθάει να μπεις πιο βαθιά στο δικό σου μονοπάτι. Ναι, συμφωνώ σε αυτό. Είναι ένα δώρο να δουλέψεις με κάποιον ατομικά, δηλαδή αυτό εννοώ, επειδή έτσι όπως σε γνωρίζω, βουτάς πολύ μέσα και προσπαθείς πολύ να του υποστηρίξεις. Αυτό όμως σημαίνει για τους ανθρώπους τώρα που ίσως ακόμα δεν ξέρουν από ενεργειακές θεραπείες και όλα αυτά. Έρχεσαι με ένα θέμα, π.χ. έχω προβλήματα στην οικογένειά μου, περιμένεις τώρα, κάνεις μια συνεδρία και μετά όλα είναι τέλεια. Έτσι δεν πάει. Θέλεις πρώτα να κοιτάξεις τον εαυτό σου, δηλαδή αυτός ο πελάτης. Πρέπει να κοιτάξεις, ήταν αυτό που είπα και στην αρχή, ότι ρίχνουμε τις ευθύνες στους άλλους. Δηλαδή, μου φταίει η οικογένειά μου, μου φταίει ο σύντροφός μου που συμβαίνει αυτό, τι μπορώ να κάνω για να αλλάξω τον σύντροφό μου. Το θέμα είναι να στρέψεις το βλέμμα μέσα σου. Τι μπορείς να κάνεις εσύ για να είσαι εσύ καλά. Ποια είναι τα δικά σου λάθη. Και σιγά σιγά όσο δουλεύεις τον εαυτό σου, βλέπεις ότι ίσως αλλάζει η σχέση σου με τους ανθρώπους που θες να αλλάξεις σχέση σου ή με το μονοπάτι σου, ή ίσως παίρνεις αποφάσεις να αλλάξεις τελείως τη ζωή σου. Κάτι που πολλοί άνθρωποι φοβούνται, δεν είναι το ίδιο σε όλους, δηλαδή δεν χαλάς σχέσεις, δεν αλλάζεις τη δουλειά σου, αλλά παίρνεις την απόφαση μέσα σου τι είναι το καλύτερο για σένα. Κάτι που πιο πριν δυσκολεύεσαι, απλά περιμένεις μια δύσκολη κατάσταση να γίνει καλύτερη, χωρίς να σκέφτεσαι ότι ίσως η ζωή μου γίνει καλύτερη αφήνοντας απλά αυτή την κατάσταση. Στον καθένα είναι πάντα ξεχωριστά, αρκεί να αρχίσει να αλλάζει μέσα του. Ναι, πολύ ωραία. Οκ. Θέλω να βουτήξω ακόμα λίγο πιο πολύ σε κάτι που είπες πριν, ότι παρατηρείς ότι πολλοί άνθρωποι δεν θέλουν να βουτήξουν μέσα στις δυσκολίες, αλλά τις βάζουν στην πλάτη τους και μετά βαραίνουν ακόμα πιο πολύ. Γιατί νομίζεις εσύ, Χαρούν, δυσκολεύονται τόσο πολλοί άνθρωποι να αντιμετωπίσουν τις δυσκολίες? Επειδή έτσι είναι η ζωή, έχουμε δυσκολίες. Δεν το έχουμε μάθει ή είμαστε όλοι, ξέρω εγώ, βαριόμαστε, τεμπέλητες, δεν ξέρω. Τι νομίζεις, τι παρατηρείς?
Πες τα, Θα σου, πες τα. θα σου πω μια δυσκολία που αντιμετώπιζα εγώ στον εαυτό μου. Και μπορεί να ακούγεται πάρα πολύ περίεργο, αλλά νομίζω ότι φοβόμαστε πάρα πολύ τη χαρά μας και την ευτυχία μας. Μμ. Εγώ ξέρω ότι όσες φορές δυσκολευόμουν να βουτήξω στον εαυτό μου, από πίσω, από το θέμα μου, η αλλαγή που καλούμουν να βρω και να αντιμετωπίσω μου φέρνε πολύ μεγάλη ευτυχία και πολύ μεγάλη δύναμη. Και οι άνθρωποι φοβούνται να αλλάξουν γιατί φοβούνται να αντιμετωπίσουν. Αλλάζοντας και μαθαίνοντας τον εαυτό σου, φέρνεις το φως σου, φέρνεις τη γνώση σου, φέρνεις τη δύναμή σου μπροστά σου, φέρνεις την ευτυχία σου. Και είναι τόσο πολύ μεγάλη που πραγματικά νομίζω ότι φοβούνται να βουτήξουν μέσα στην αλλαγή τους, φοβούνται να γίνουν ένα με το φως τους και με τον εαυτό τους. Γιατί αυτό είναι τόσο πολύ δυνατό που τους τρομάζει. Μπορεί να ακούγεται πάρα πολύ παράλογο, πάρα πολύ περίεργο, αλλά ειδικά σε ανθρώπους που έχουν πάρα πολύ ζόρια, πάρα πολύ μεγάλα προβλήματα, ειδικά σε αυτούς τους ανθρώπους, η δύναμη που κρύβεται από πίσω είναι τεράστια. Και αν τολμήσουν να ακολουθήσουν την ψυχή τους και το μονοπάτι τους, η χαρά που θα βρούνε και θα αντιμετωπίσουν είναι επίσης τεράστια. Wow. Ναι, Ακούγεται πολύ ωραία αυτά ναι. που, πώς το εξηγείς, ναι. Αλλά δεν είναι πολύ τραγικό επίσης, δηλαδή αποφεύγεις την δυσκολία να μην έχεις ευτυχία και χαρά κάπως και προτιμάς να έχεις μια ζωή με δυστυχία και βάρη και... Αν μπορώ να πω ένα παράδειγμα, δηλαδή σκέφτομαι με αυτά που συζητάμε τώρα, διάφορα άτομα που έχουν δουλέψει τον εαυτό τους και είναι αυτό που είπες ότι δεν έχουν κάνει μία θεραπεία, έχουν κάνει ξανά και ξανά και ξανά και βηματάκι και μιλάμε μετά από καιρό και μου λένε τώρα πια, με χαρά, τώρα πια ξέρω τι θέλω, μπορώ και ακούω τον εαυτό μου, μπορώ και ακούω την ψυχή μου. Και σαν θεραπεύτρια όμως κοιτάω το πριν και κοιτάω και το μετά, πώς ερχόντουσαν με τα βάρη τους, με τη δυσκολία, με την ανυπομονησία, ότι ναι, έχω αυτό και έχω εκείνο. Και σιγά σιγά όταν καθαρίζεις τα βάρη βλέπεις να λάμπουν και λες πω, τώρα ξέρω, τώρα βαδίζω, τώρα ακούω την ψυχή μου και κάνω πράγματα που μου φέρνουν ευτυχία που πριν δεν τα τόλμαγα. Αυτό για μένα είναι τεράστιο. Να μπορείς να διώχνεις τα βάρη σου και να ζεις τη ζωή σου με ευτυχία. Αυτό δεν σημαίνει ότι δεν θα έχεις προβλήματα να αντιμετωπίσεις. Πάντα θα έχεις, αλλά τα αντιμετωπίζεις πολύ πιο εύκολα, με περισσότερη εμπιστοσύνη. Wow, είναι πολύ σημαντικό όλα αυτά που λες. Ναι. Πολύ ωραία. Λοιπόν, τα είπες όλα κάπως, αλλά θέλω να κάνω ακόμα κάποιες ερωτήσεις. Ναι. Αυτό κάπως το είπες τώρα, τι αλλάζει για τους πελάτες σου μετά τη συνεργασία. Σημαντικό ίσως ξανά είναι να πούμε ότι δεν φτάνει μία θεραπεία να αλλάξεις τη δυσκολία σου. Θέλει να δώσεις λίγο χρόνο και χρήματα βέβαια για τον εαυτό σου, για την αξία σου, για τη χαρά σου, για να περάσεις τις δυσκολίες. Αυτό... Πώς το καταλαβαίνεις εσύ, Χαρούν, όταν κάποιος σε παίρνει τηλέφωνο πρώτη φορά και λέει θέλω να κάνω τώρα μια θεραπεία, του λες απευθείαν ότι κοιτάξτε να δείτε, χρειάζεται να έρχεσαι πιο συχνά ή πώς το κάνεις? Αρχικά τους λέω περιμένετε, δώστε μου λίγο χρόνο να κοιτάξω ποια είναι τα βήματα που πρέπει να ακολουθήσουμε. Πάντα τους ρωτάω και θα το κάνω, γιατί για μένα είναι μια απάντηση κλειδί να καταλάβω πολλά πράγματα για αυτούς. Η ερώτηση που κάνω πάντα σε όλους είναι θες να δουλέψεις τον εαυτό σου? Θες? Και η απάντηση από όλους είναι ναι, φυσικά και θέλω, φυσικά. Αλλά μπορώ και καταλαβαίνω εκεί πίσω από τα λόγια τους την ενέργεια που βγάζουν. Σε κάποιους το φυσικά είναι θέλω όντως να δουλέψω τον εαυτό μου και σε κάποιους το φυσικά είναι δεν θέλω και πολύ, δεν ξέρω, θα δούμε.
ή πολλοί άνθρωποι μου λένε, εάν κάνω αυτό θα γίνει αυτό. Περιμένουν ένα συγκεκριμένο αποτέλεσμα. Και εκεί πάντα απαντάω ότι δεν ξέρω. Δεν είμαι ούτε μάντης, ούτε τα χαρτιά ρίχνω, ούτε το φλιτζάνι λέω. Δηλαδή, δεν έχω αυτές τις ικανότητες. Εγώ απλά θα καθαρίσω το δρόμο και αυτό που είναι στο θέλημα της ψυχής σου θα έρθει και θα γίνει. Ωραία. Αν μου επιτρέπεις, θέλω να πω ένα παράδειγμα με μια πελάτησα που για μένα ήταν η πιο σημαντική θεραπεία που έχω κάνει στη ζωή μου μέχρι στιγμής. Κάποια στιγμή με πήρε μια κυρία τηλέφωνο, η οποία δεν είχε κάνει ποτέ τις ενεργειακές θεραπείες, ποτέ στη ζωή της. Προσπαθούσε με το σύζυγό της να κάνουν παιδί για 2 χρόνια. Είχαν κάνει όλες τις εξετάσεις τους και για κάποιο λόγο, όλες οι εξετάσεις ήταν καθαρές. Για κάποιο λόγο, λοιπόν, δεν μπορούσαν να κάνουν παιδί. Της μίλησε μια γνωστή, κοινή γνωστή μας για εμένα, λέει, δοκίμασε να κάνεις μια ενεργειακή θεραπεία. Με πήρε λοιπόν η γυναίκα τηλέφωνο, μου λέει, δεν ξέρω τι είναι αυτό που θα κάνουμε, δεν ξέρω αν μπορούμε να κάνουμε κάτι. Εάν δουλέψουμε και κάνουμε ό,τι είναι να κάνουμε, θα μπορώ να κάνω ένα παιδί. Και της λέω, δεν ξέρω. Πραγματικά δεν ξέρω. Αν στην πορεία της ψυχής σου και στο συμβόλαιο που έχεις κάνει σαν ψυχή στη γη είναι να έχεις ένα παιδί, ναι. Εάν όχι, δεν μπορούμε να κάνουμε μαγικά. Το μόνο που μπορούμε να κάνουμε είναι να δούμε ποιες ενέργειες μπλοκάρουν το σώμα σου, ποιες ενέργειες μπλοκάρουν αυτή τη σύνδεση, να καθαρίσουμε το δρόμο, να τον έχουμε ανοιχτό και αυτό που είναι στο θέλημα της ψυχής σου να γίνει. Χρειάστηκε να κάνουμε 3 θεραπείες με αυτή τη γυναίκα. 3 θεραπείες, αυτό είναι το, όχι μία, αλλά 3, μέχρι να ανοίξουμε το δρόμο και να δούμε φοβίες και πράγματα που υπήρχαν μέσα στο σώμα, μέσα στη μήτρα. Μετά από λίγους μήνες με πήρε τηλέφωνο και μου είπε ότι είναι έγκυος και αυτή τη στιγμή έχει ένα υγιέστατο παιδάκι. Είναι τεράστια ευτυχία για μένα. Όχι γιατί κατάφερα αυτή η γυναίκα να κάνει ένα παιδί, αλλά γιατί καταφέρνεις όταν θες και όταν μπαίνεις αντιμέτωπος να πεις υπάρχει κάτι άλλο, υπάρχει μια ενέργεια που στη ζωή μου κλείνει το δρόμο για αυτό που θα μου φέρει ευτυχία. Ας το δοκιμάσω και ας μην ξέρω τι είναι. Ας το δοκιμάσω, να καθαρίσω αυτό που λένε ενέργεια, που όλοι θεωρητικά λένε ναι, αρνητική ενέργεια, ναι, θετική ενέργεια, αλλά το λέμε όλοι στο κεφάλι μας, αλλά δεν μπαίνουμε στη διαδικασία να δούμε μέσα μας ότι το κουβαλάμε στο σώμα μας, το κουβαλάμε στη ζωή μας και αν το καθαρίσουμε μπορεί να μας ανοίξει το δρόμο και να μας φέρει απέραντη ευτυχία. Τι είναι αυτό, wow. Πολύ ωραία ιστορία που μοίρασες τώρα μαζί μας. Είναι από τα πιο όμορφα πράγματα στη ζωή μου. Ναι, το πιστεύω. Τώρα, αν μου επιτρέπεις, θέλω πολύ να το πω αυτό. Αυτό που εμένα με δίδαξε αυτή η θεραπεία, γιατί πάντα παίρνω κι εγώ πράγματα από τους ανθρώπους που δουλεύω, είναι ότι όλοι μας, όπως αυτή η ψυχή αποφάσισε σε ένα καθαρό μονοπάτι να έρθει στη γη, επειδή όλοι μας είμαστε φως και ερχόμαστε από τους ουρανούς μας, είναι πάρα πολύ σημαντικό η ζωή μας στη γη να είναι καθαρή. Να έχει φως, να έχει φως στο σώμα μας, να έχει φως η ψυχή μας, να έχει φως στο σπίτι μας, ώστε να μπορούμε να φέρνουμε τα κομμάτια μας, να φέρνουμε τη γνώση μας, όπως βρήκε και αυτή η ψυχή το δρόμο να έρθει σε ένα καθαρό περιβάλλον. Αυτό. Και από τότε πάντα κρατάω στο μυαλό μου ότι καθάρισε τον εαυτό σου, καθάρισε το χώρο σου, καθάρισε τη ζωή σου, για να έρθει αυτό που είναι να έρθει σε σένα. Ήταν ένα τεράστιο μάθημα αυτό για μένα. Ναι, είναι πολύ σημαντικό αυτό και μπράβο στην πελάτη σας που ήρθε χωρίς να έχει την ασφάλεια ότι θα έρθει αυτό που θέλει, αλλά ας κάνεις αυτό που μπορείς και τα υπόλοιπα δεν είναι στα χέρια σου και Om Namah Shivaya, ας γίνει αυτό που είναι να γίνει. Μπράβο, Χαρούν. Ωραία. Ωραία. Λοιπόν, τώρα θέλω να πάμε ακόμα λίγο σε 2 άλλες ερωτήσεις. Πιο μικρές ερωτήσεις, μήπως. Είσαι επίσης, όπως είπαμε πριν, είσαι και η ιερή αλάτων. Εμένα θα με ενδιαφέρει τώρα να ακούσω λίγο από σένα, αν μπορείς να μας πεις τι σημαίνει το αλάτι για σένα μετά την εκπαίδευση που έκανες και πώς χρησιμοποιείς το αλάτι στις θεραπείες σου.
Ό,τι σου έρχεται αυτή τη στιγμή. Δεν θέλω να σε πενέψω, νομίζω ότι το έχω ξαναπεί και εκτός συνέντευξης και το λέω πάρα πολύ ειλικρινά. Ήταν από τις πιο σημαντικές εκπαιδεύσεις που έχω κάνει στη ζωή μου. Σε προσωπικό επίπεδο για μένα, ήταν το κλειδί που χρειαζόμουν να μου ξεκλειδώσει αυτό που είχε ανάγκη πραγματικά η ψυχή μου για να συνεχίσει και να προχωρήσει. Με βοήθησε να κατεβάσω πάρα πολύ δύναμη, πάρα πολύ γνώση και πάρα πολύ αποφασιστικότητα. Κάτι που σαν ψυχή εγώ είχα πάρα πολύ ανάγκη για να μπορέσω να συνεχίσω εδώ στη γη, να πάρω πάρα πολύ δύναμη, πάρα πολύ θάρρος. Αυτό δεν σημαίνει ότι αυτό κάνει σε όλους. Νομίζω ότι αυτό που κάνει στον καθένα είναι να του ξεκλειδώνει και να του φέρνει τη δύναμη που χρειάζεται για τα δικά του βήματα. Και το ταξίδι στην Κρήτη, η απόφαση για να πεζοπορήσω, ήρθε ακριβώς μετά το σεμινάριο. Το να πάρω την απόφαση να ζήσω. Οπότε για μένα αυτό ήταν πάρα πολύ σημαντικό, μέσα από την εκπαίδευση των αλάτων, να παίρνω αυτή τη δύναμη, αυτή τη θέληση, εδώ στη γη να ζω. Να ζω με τη χαρά μου και με τη δύναμή μου. Ήταν τεράστιο δώρο αυτή η εκπαίδευση για μένα. Βέβαια, έχει και άλλα κομματάκια στο ότι με έχει βοηθήσει να χρησιμοποιήσω αυτή τη γνώση και στις θεραπείες μου, γιατί βλέπω ότι δουλεύει πάρα πολύ βαθιά και πάρα πολύ άμεσα. Δουλεύει με μία γλυκιά ενέργεια και με μία μαλακότητα που η δική μου ενέργεια, νομίζω ότι το ξέρεις, είναι λίγο πιο σκληρή και λίγο πιο επιθετική. Όταν λοιπόν παντρεύω αυτές τις δύο ενέργειες, νομίζω ότι το αποτέλεσμα που έρχεται στον άνθρωπο είναι πάρα πολύ ωραίο. Και είναι και πάρα πολύ άμεσο. Δηλαδή τα αλάτια φέρνουν πάρα πολύ άμεσα αποτελέσματα και φέρνουν και πάρα πολύ γνώση. Και είναι εκεί παντού. Δηλαδή, δεν ξέρω πώς να το πω με λόγια. Στα μικρά εμπόδια, σε προσωπικό επίπεδο, στις μικρές δυσκολίες και στις πιο μεγάλες της ζωής μου, είναι η άμεση λύση που θα πω, ωραία, τι με δυσκολεύει αυτή τη στιγμή, αυτό, ποιο τσάκρα μου νιώθω ότι έχει μπλοκάρισμα, αυτό, παίρνω λίγο αλάτι, συντονίζομαι με το αλάτι, γεμίζω με το αλάτι και απλά μέσα στη μέρα μου βρίσκομαι μέσα σε αυτή την ενέργεια και καταλαβαίνω συνειδητά ότι έχω υποστήριξη, γίνεται δουλειά. Άμεσα, πολύ άμεσα. Αυτό αγαπώ πολύ. Πολύ ωραία. Ναι, τα είπες πολύ ωραία. Δηλαδή έτσι όπως είναι κατανοητό και χαίρομαι που σου κάνει καλό το αλάτι, τέλος πάντων. Φαίνεται. Πρώτη-τελευταία ερώτηση, Χαρούν μου. Πες μας λίγα λόγια για το σεμινάριο σου, που νομίζω το κάνεις και ομαδικό αλλά και προσωπικό, αν δεν κάνω λάθος, στρατηγικές από τον Θεϊκό Στρατό. Απλά το όνομα με... Wow. Πες μας λίγο τι είναι αυτό, για ποιον είναι και πότε θα το ξανακάνεις. Στρατηγικές του Θεϊκού Στρατού στην παρούσα εποχή. Έχει Στην παρούσα εποχή. Πολύ μεγάλο τίτλο. Αυτό το σεμινάριο ήταν επίσης ένας στόχος που πολύ ήθελα να έρθει στη ζωή μου και χαίρομαι πάρα πολύ που κατάφερα να κατακτήσω και αυτό το στόχο. Και μέσα του κρύβει όλη αυτή την πορεία της ζωής μου για μένα. Στο πώς να μπαίνεις στη δύναμή σου, πώς να συνδέεσαι με τη θεϊκή σου δύναμη, να κατεβάζεις τις γνώσεις σου και να βλέπεις ποιοι είναι οι επόμενοι στόχοι της ζωής σου που θα σε οδηγήσουν στον απότερο σκοπό σου. Είναι ένα σεμινάριο διήμερο αρχικά, δηλαδή έχει μέσα πολλές τεχνικές, πολλές θεραπείες που ο απότερος σκοπός του είναι να βρεις και να ξεκλειδώσεις ποιοι είναι οι στόχοι της ψυχής σου. Γιατί πολλοί άνθρωποι έχουν στόχους, αλλά είναι οι στόχοι από το μυαλό τους. Και αυτοί οι στόχοι από το μυαλό μας
δεν ταυτίζονται με την πορεία της ψυχής μας. Οπότε κάπως εκεί αρχίζουν και δημιουργούνται προβλήματα και εμπόδια ή δυσκολίες που μας κάνουν να κάνουμε κύκλους στη ζωή μας. Όταν όμως μπαίνουμε και αναγνωρίζουμε ποιοι είναι οι στόχοι της ψυχής μας, ποιοι είναι τα επόμενα βήματά μας, μέσα από εκεί μπορούμε να βρούμε γνώσεις μας, δύναμή μας και πάρα πολλά κλειδιά που θα μας ξεκλειδώσουν το επόμενο βήμα μας, τον επόμενο στόχο μας, για να καταφέρουμε να βαδίσουμε πιο εύκολα στο μεγάλο όνειρο της ψυχής μας. Γιατί όλοι μας ερχόμαστε με ένα όνειρο, με ένα θεϊκό όνειρο, όπου μέσα σε αυτό το σεμινάριο μπορούμε να αναγνωρίσουμε και να δούμε ποιο είναι αυτό το θεϊκό μας όνειρο, ποιοι είναι οι επόμενοι στόχοι και τα επόμενα βήματα και σε πρακτικό επίπεδο και σε ενεργειακό επίπεδο. Δηλαδή παίρνουμε γνώση και δύναμη και ενεργειακά και πρακτικά να δούμε πώς θα βαδίσουμε τα βήματά μας πάνω στη γη. Σε ποιους αναφέρεται τώρα και γιατί είναι στην παρούσα εποχή. Στην παρούσα εποχή, όπως είπα και πριν λίγο, ήταν ότι ζούμε όλοι σε μια εποχή μεταμόρφωσης που μας πρόχνει να βρούμε τον εαυτό μας και κάπως κάποιοι άνθρωποι δυσκολεύονται πάρα πολύ να κάνουν τα επόμενα βήματά τους και είναι κάπως σαν να βουλιάζουν μέσα στα σκοτάδια τους και να λένε «Ωραία, εγώ τώρα τι θα κάνω, τι μπορώ να κάνω, θα μείνω εδώ να βουλιάζω». Οπότε σε κάποιους ανθρώπους που αναφέρεται αυτό το σεμινάριο είναι σε αυτούς που θέλουν να βγουν από αυτά τα σκοτάδια τους. Σε ανθρώπους που θέλουν να αναγνωρίσουν ποιοι είναι οι στόχοι της ζωής τους και βήμα-βήμα να τους ακολουθήσουν. Αλλά και σε ανθρώπους που ίσως γνωρίζουν ποια είναι τα θέλω της ζωής τους και οι επόμενοι στόχοι τους, αλλά χρειάζονται τα πρακτικά βήματα στο πώς θα το καταφέρουν και θα το κάνουν πράξη. Και για μένα πάντα είναι νιώστο στην καρδιά σου, το χρειάζεσαι αυτή την υποστήριξη. Αν νιώθεις ότι η καρδιά σου καίγεται και φλέγεται γι' αυτό, όπως για μένα ήταν όλα αυτά τα βήματα, δηλαδή για μένα αυτός είναι ο δικός μου τρόπος, ναι, κάντο γιατί μέσα από εκεί θα ξεκλειδώσει και θα ανοίξει η πορεία της ψυχής σου. Wow. Ακούγεται πολύ ενδιαφέρον και είναι full με την δική σου ενέργεια και δύναμη, αυτό φαίνεται. Πότε, δηλαδή έχεις τώρα ημερομηνίες ή όταν σου λέει κάποιος θέλω να το κάνω, το προγραμματίσεις? Επειδή όπως είπες και εσύ μπορεί να γίνει και ομαδικά και ατομικά. Ατομικά μπορεί να το κάνει ο καθένας όποτε θέλει, είτε στα ελληνικά είτε στα αγγλικά. Θα τολμήσω να κάνω και αυτό. Και εγώ έναν ακόμη φόβο. Και ομαδικά, επειδή ήδη τώρα τρέχει αυτό το σεμινάριο, νομίζω 4 και 5 του μήνα, οπότε δεν το προλαβαίνουν με τη συνέντευξη που κάνουμε εμείς σήμερα. Η επόμενη ημερομηνία που έχω σκεφτεί και έχω προγραμματίσει είναι στις αρχές του Απρίλη. Νομίζω ότι είναι 8 και 9 Απριλίου, το Σαββατοκύριακο του Απρίλη. Για όποιον θέλει, online θα είναι, ίσως να γίνει και διαζώσεις, δηλαδή όσοι βρίσκονται Αθήνα μπορούν να έρθουν στο κέντρο Φωτός, αλλά και online. Αλλά παρόλα αυτά σου λέω ότι όποιος θέλει ατομικά, οποιαδήποτε μέρα μπορούμε να βρούμε κοινή, να το κάνουμε. Τέλεια. Wow. Πολύ ωραίες πληροφορίες και ιδέες μας φέρνεις, Χαρούν, και σιγά σιγά κλείνουμε την κουβέντα μας σήμερα και θα ήθελα να μας πεις για αυτούς που κοιτάζουν το βιντεάκι μετά ένα μήνυμα, κάτι σαν κλείσιμο, αν σου έρχεται κάτι. Να έχουν θάρρος, πολύ θάρρος, συγκινούμε τώρα για κάποιο λόγο. Ναι. Να έχουν θάρρος να ζουν τη ζωή τους ευτυχισμένοι. Είναι πάρα πολύ σημαντικό να είμαστε ευτυχισμένοι στη γη. Και να προσπαθούν με κάθε τρόπο να κάνουν τα όνειρά τους πραγματικότητα. Wow, super. Ναι, νομίζω ότι είμαστε εδώ για να ζήσουμε και επειδή κάποια στιγμή σε όλους μας θα φτάσει το τέλος της ζωής μας, δεν ξέρουμε πότε θα είναι αυτό, όταν φτάσουμε στο τέλος μας, να πούμε όλοι ότι είμαστε πλήρεις και ζήσαμε στη γη. Αυτό. Δεν χρειάζεται να πούμε κάτι άλλο.
Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστώ εγώ εσένα, Χαρούν, που σήμερα μοίρασες μαζί μας την σοφία σου και λίγο ενέργεια από τον Θεϊκό Στρατό. Ευχαριστώ πολύ, Χαρούν. Και εγώ ευχαριστώ πάρα πολύ, αλήθεια. Ωραία. Ευχαριστούμε που το είδατε. Μπορείτε να βρείτε την Χαρούν, έτσι όπως είπα στην αρχή, στην σελίδα στο Facebook ή στο YouTube. Θα το βρείτε από κάτω. Γεια σας.